Με την περιφορά της εικόνας στην περιοχή της Παναγίας στην Θάσο, ολοκληρώθηκε ο όρθρος και η αρχιερατική θεία λειτουργία στον ιερό ναό κοιμήσεως της Θεοτόκου Παναγίας Θάσου, χωροστατούντος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Φιλίππο Νεαπόλεως και Θάσου Στεφάνου. Σήμερα που είναι η μεγάλη αυτή εορτή της κοιμήσεως της Θεοτόκου και πανηγυρίζομαι κύριε Υπουργέ, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχες, λοιποί εκπρόσωποι στρατιωτικοί και των σωμάτων ασφαλείας, αγαπητοί και αγαπητές μου, σήμερα που είμαστε εδώ, στην Εκκλησία της Παναγίας, στην Παναγία της Θάσου, του Αγιοφόρου αυτού νησιού, όπως το ονόμασα, έχουμε την ευλογία του Θεού πλούσια και ήδη τελειώσαμε την αρχιερατική Θεία Λειτουργία με την συμμετοχή των ιερέων και όλων σας. Έχει ιδιαίτερη σημασία που σε λίγο θα επιτελέσουμε την Ιερά Λιτάνευση της Ιεράς Εικόνος, της ιστορικής αυτής εικόνος η οποία είναι θησαυρισμένη εδώ στην Εκκλησία. Με αυτήν την ευκαιρία όμως σήμερα θέλησα με όλη μου την καρδιά να τιμήσω τον Ιεροψάλτη κύριο Φίλιππο Παπαφιλίππου, ο οποίος για πολλά χρόνια διακονεί την Εκκλησία και για πολλά χρόνια σάλλει τον Θεό και προς τον Θεό και για τον Θεό με όλη τη δύναμη της ψυχής του. Έχει μέσα του ευλάβεια και ευσέβεια. Εγώ τον εγνώρισα εδώ μόλις ήλθα στη Θάσο, αλλά αυτός έζησε για πολλά χρόνια και έψαλε και στην Θεσσαλονίκη και εκτίμησα βαθύτατα την ευλάβειά του και την αγάπη του για την Εκκλησία. Γι' αυτό το λόγο σήμερα θα τον προχειρήσω με, όπως λέγεται εκκλησιαστικά, η πράξη και η τελετή αυτή σε ιεροψάλτη της Εκκλησίας, προκειμένου με αυτόν τον τρόπο να διακονεί την Εκκλησία με την ευλογημένη αυτή προσευχή. Ποιμαντορική εγκύκλειος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Φιλίππο Νεαπόλεως και Θάσου, κυρίου κυρίου Στεφάνου, εις την εορτήν της κοιμήσεως και της εις ουρανούς μεταστάσεως της Θεοτόκου, προς τον ιερό κλήρο και τον ευσεβή λαό της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως Φιλίππο Νεαπόλεως και Θάσου, αγαπητοί πατέρες, αδελφοί και πνευματικά παιδιά μου, στάθηκε η Βασίλισσα στα δεξιά σου με πέπλα χρυσοήφαντα ντυμένη στολισμένη. Με αυτά τα πανέμορφα και ουράνια λόγια του, ο μέγας ψαλμωδός προφήτης και βασιλέας Δαβίδ, που έζησε 1000 χρόνια πριν από τη γέννηση του Χριστού, απευθύνεται προφητικά προς την υπεραγία Θεοτόκο, στον περίφημο θεομητορικό 44ο ψαλμό του, την τιμά με μεγαλοπρέπεια και την παρουσιάζει μέσα στην ιστορία του κόσμου μας σαν την μόνη γυναίκα που ο βασιλικός της θρόνος ευρίσκεται στα δεξιά του Υιού της, του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, του Υιού και Λόγου του Αγίου Τριαδικού Θεού μας. Σε αυτήν λοιπόν που ευρίσκεται πιο υψηλά από τους ουρανούς και είναι η πιο καθαρή από τις ακτινοβολίες του ηλίου, την ταπεινή Παρθένο της Ναζαρέτ, προς την οποία ο Άγγελος του Κυρίου απίφθινε τον μοναδικό χαιρετισμό. Να χαίρεσαι η και χαριτωμένη, ο Κύριος να είναι μαζί σου. Είναι χαρισμένος από την Αγία μας Εκκλησία ο Αύγουστος μήνας, μέσα στον οποίο εορτάζεται με σεμνοπρέπεια η Αγία Κοίμηση και η μετάστασή της στους ουρανούς. Χωρίς οποιαδήποτε αμφιβολία, η κοίμηση της Παναγίας Παρθένου είναι η πολυήμνητη εορτή και το λαμπρότερο γεγονός της επιγείου ζωής της, γεγονός μάλιστα το οποίο εορτάζεται πανηγυρικά και με την πάντιμη συμμετοχή όλων, μολονότι είναι πένθυμο και λυπηρό, όπου μόνον δάκρυα θα ήσαν τα πρέποντα, ο καθένα μας βλέπει τον πανηγυρικό τόνο της ημέρας,